τίποτε πολύ, δεν δώσανε είδηση, δεν ακούσαμε. Ύστερα, μέρα Σάββατο θαρώ, ναι, Σάββατο, ακούμε αποσπερούνται λάθη. Φωνάζει να συνταχτούμε στο τάδε, χάνει ούλα τα σενικά μέχρι 60 χρονών, προστάζει διοικητής, Τούρκος. Πού ξέραμε εμείς κλεισμένες μες στα σπίτια μας, οι Τουρκάλες, τώρα γυρίζουν, φοβερίζουν, μας την κουρέλια και τώρα τελικά να μας κάψουν, βλέπουμε από το παράθυρο. Ύστερα, την άλλη μέρα ήτανε, ώρα βασίλεμα ήτανε, πάνε οι άντρες για το χάνι, πάει Παναγής ο μεγάλος μας, πάει Δημητρός ο άντρας μου, πάει Χρήστος αδελφός μου, Γιώργος αδελφός μου, Φίλιππος αδελφός μου, Νίκος αδελφός μου. Αχ, πού να σας θυμηθώ, πού να σας μνημονεύσω. 11 ήτανε, και Βασίλης και Παρασκευάς, και Ηλίας και Δημητρός, ένα όνομα με τον άντρα μου, και Κωνσταντής και Φώτης. Όχι, το Φωτί μας πάει με τον πατέρα. Μόνες γυναίκες μείναμε. Ακούμε από μακριά φωνές κακότατα ούλες στο δικό μαχαλά. Ύστερα λέει τους πήρα στα βουνά. Ύστερα πάλι τελάλης φωνάζει, μας δοθείτε στο γυαλό, θα έρθουνε βαπόρια να φύγουμε. Λέω, έλα καλή μητέρα, πάμε, δεν μένω άλλη νύχτα εδώ. Αρπάζω το μωρό στην ποδιά, φτιάχτηκα το κουστάρι μου κάνα δύο και περιμέναμε πάλι τον πατέρα σου, λέει η μητέρα μου. Έλα καλή μητέρα, λέω, πάμε. Τραβούμε στο Σαράφανα. Λέει το Σμιτριγιά, ξημερωθήκαμε πουθενά παπόρια. Λέω, μητέρα, το νου σου στα παιδιά, να πεταχτώ να πάρω τίποτα πανάκια. Κάτι μίλια, απλωμένα στη σιγά. Πανάκια θα το δούμε ακόμα. Μπρος μου, να, προσοχής μας. Πώς βρέθηκε και ως τώρα, δεν το ξέρω. Ήταν όμορφος αυτός. Τον έτησα γυναικεία, ότι βρέθηκε, δεν τον γνώριζες. Τρέχουμε στο ίδιο μέρος. Τίποτα, φύγανε. Βλέπω από μακριά κοκκινίζουν δυο κουστανάκια, τα κοριτσάκια μου. Πλήθος κόσμος προς ένα βαποράκι, πόλεμος, όλοι να βγουν μέσα. Παρακαλούμε κι εμείς. Η μάνα μας κοντά στο Κωνσταντίνο. Να, οι Τούρκοι πλησιάζουνε, ψάχνουνε, τον παίρνουνε. Εκείνη την ώρα η μάνα μου τρελάθηκε. Σέρνουνε κι άλλους όξους, σαν τα φίδια τους σέρνουνε. Μάνα μου φωνάζει, στάσου στα φίδια να έχεις να τρως. Είχαμε βάλει ένα τσουβαλάκι κάτι καρβέλια, μέσα στην τσίπα είχαμε βάλει κάτι πλήρες και σταφικά. Εκείνη την ώρα πετά το τσουβαλάκι στη θάλασσα η μάνα μου, προς την Παναγιά τη φανερωμένη. Τα νερά ρηχά. Μείναμε μόνο με τις ψυχές. Μέσα στο παπόρι, κλέταμε όλα, κοιτάμε το τσουβαλάκι, τίποτα. Μας έβαλε στην υπηλίκη το παποράκι. Με το ένα χέρι να βαστώ τη μάνα μου και στην ποδιά τα παιδιά. Δεν ήξερε τι έκανε. Κρύο, κλαίγαμε, πηδούσαμε τη νύχτα. Ένας γείτονας που νόμισε μισό καρβέλι. Μας λέει πάμε στο χωριό, εκεί θα δουλέψουμε, θα ζήσουμε. Μας έβαλε σε ένα κάρο. Στον δρόμο μας έπεσε η μάνα μας. Δεν ήξερε τι έκανε. Στο χωριό μας ξέραν από τον άλλο διωγμό. Μας βλέπουμε τώρα τιμώνουνε. Έχουμε τη φτώχεια μας, ήρθατε κι εσείς. Οι κοντάροι μας παρηγορούν. Μας βάλανε σε ένα δαμάκι να περιμένουμε. Μέρα νύχτα περιμένουμε. Κύριε η μάνα περιμένει τα παιδιά της να γυρίσουν. Κανένα πια να μην γυρίσει. Έκανε και δουλειές, έκανε ρότα, ψηλό το Ιουμαλίου. Την πληρώνουνε καλά. Εγώ έμαθα να σκάβω. Θερίζω από τη μια νύχτα ως την άλλη. Βλέπω και φανέλες με το φεγγάρι. Εγώ, η μοναχοκόρης 11 σενικά και μαντραμπρότονας αυτιά και σομορφιά. Μ' άφησε με 3 κοριτσάκια. Σιγά σιγά μας γνώρισε ο κόσμος, μας υποστηρίξαμε. Στη Σμύρνη ξαναπήγα πρόπερση με μια νεκρομή. Ήμασταν σχεδόν όλοι πρόσφυγες. Πήγαμε από το Χίο, Τσεσμέ. Περάσαμε από τα προάστια και ως και δεν καραντίνα. Προσπάθησα κι εγώ να θυμηθώ τίποτα από τα παλιά. Όπου περάσαμε, συναντήσαμε τους υποκριτικούς που μιλούσαν μεταξύ τους ελληνικά με κριτική του χωρά. Που την έλεγα ξεκάθαρα. Τα μιλούσα από το σπίτι, όπως στην Ελλάδα οι τυπόφωνοι. Και εκεί το γέρο νοσταλγίες για τις παλιές πατρίδες μοιάζεται. Μια γριά, μάνα του καφετζή στο καφενείο που καθίσαμε στις Φώκες, μου είπε: «Αχ, άρα και εγώ την πρέπεσα θα την ξαναβρω στον άλλο κόσμο». Στον Ήθιο πήγαμε μια συνταξιδιώτησά μας που ήταν από εκεί. Στο σπίτι της τώρα κατοικούσα μια οικογένεια Τούρκια από την Βοσνία. Περάστε, μας λέγανε. Ξέρουμε κι εμείς από προσφυγιά. Το λεωφορείο που μας πήγε στα Σόκια, το ραδιόφωνο έπαιζε στο χορό σε Κάλλιο Πεταλούδα. Ο σοφέρ καμιά 40 χρόνων δεν έβαζε. Και ο υπόκτης επίσης.
Το υποκριτικός κι αυτός τέτοια προτιμούσε. Στα προάστια ποιος και δεν καραντίνα, τίποτα δεν άλλαξε. Μια θεία μου ήταν από την καραντίνα και τα θυμήθηκα όλα εκείνα τα μέρη, ως το κονάκι που λέγαμε. Από εκεί και πέρα, τίποτα δεν έγινε. Τα ερείπια γίναν συνοικίες νέες, με σπίτια εύκολα, κήπους, δεντροστοιχίες. Στο απορρό του ξενοδοχείου που ήταν του πατέρα μου, δεν ξέρω αν ήταν αυτός ο χώρος καλά-καλά. Ήταν ένα πολύ όμορφο κτίριο. Αδύνατο να γνωρίσεις τίποτα από τις παλιές γειτονιές. Αναστενάζω δε μ' ακούς, Μαργαρίτα ρένια μου, κλαίω δε με λυπάσαι, κλαίω δε με λυπάσαι, άντε καλέ μάνα, αγαπάμε και εμένα, κούνη καλέ μάνα, το παιδί για μένα. Δεν είσαι μάνας γέννημα, ούτε Θεό φοβάσαι, ούτε Θεό φοβάσαι. Άντε καλέ μάνα, αγαπάμε κι εμένα, κούνη καλέ μάνα, το παιδί για μένα. Ήμασταν πολύ ευτυχισμένοι πριν τον πόλεμο, εγώ και ο μικρότερος αδελφός μου. Ο μπαμπάς ήταν στον πόλεμο και στην κατοχή αλλάξαν όλα. Ο πατέρας και η μητέρα έτρωσαν να φέρουν τώρα κάτι στο σπίτι να πάμε. Αυτή ήταν η πρώτη και κύρια φροντίδα τους. Έφερναν λαχανίδες, χαρουπόμελο, μας έδινε και από κανένα αυγό κομμένο στα δύο. Το Μάρτιο του 1944 συλλάβανε οι Γερμανοί τον μπαμπά και όλο το προσωπικό του βιβλιοπωλείου για ένα κρυμμένο ραδιόφωνο. Εμάς δεν μας λέγανε και πολλά. Η μητέρα όλο έξω έτρεχε. Πήγαινε και στη φυλακή. Μέναμε μόνοι. Το σπίτι αγρίεψε. Είπαν ύστερα πως θα στείλουν τον μπαμπά όμιλο στη Γερμανία. Τότε πουλήσαμε πολλά πράγματα. Έδωσε Ελλήνες η μαμά και τον έσωσε από εκείνη την αποστολή. Μάλιστα, μια πλατιά του καλοκαιριού, η μητέρα καλέσαν τη μητέρα και πήγε στον κινηματογράφο με τον γιατρό και τη γυναίκα του που έμεναν απέναντι. Δεν είπα τίποτα, μα ήθελα να πάω κι εγώ. Ήρθε η ώρα να γυρίσουμε. Αργούσανε. Ήρθε η ώρα που απαγορεύεται να κυκλοφορεί κανείς στους δρόμους. Τίποτα. Οι δρόμοι άδειοι. Ο αδελφός μου δεν πλάγιαζε στο κρεβατάκι του, έκλαιγε. Τρέχαμε όλο στα παράθυρα. Ένα αυτοκίνητο ακούσαμε που σταμάτησε στην πολυκατοικία που έπαιρνε ο γιατρός απέναντι. Ήτανε γερμανικό. Ακούσαμε ύστερα φωνές. Τρέμαμε. Τρυπώσαμε. Μας πήρε ο ύπνος. Την άλλη μέρα ήρθε μια θεία μου και μας πήρε στο σπίτι της. Εκεί μικρή, μεγάλη, ζαλισμένη, κλαμμένη, μεγάλη ταραχή. Σε εμάς κάνε που μιλούσαν φυσικά. Και στα πασκομιλάκι σου, δεν είναι μια κουταλίτσα μέλι. Εμείς δεν μιλήσαμε, δεν ρωτήσαμε. Ο φόβος μας είχε παραλύσει. Μας βάλαν στο κρεβάτι μας. Δεν ξέρω πότε πρωτάκουσα πως καταλάβαμε την αλήθεια ότι τη μητέρα τη του φεκίσανε οι Γερμανοί, ούτε και τη μάθαμε ποτέ την αλήθεια ολόκληρη. Ο πατέρας βγήκε από τη φυλακή το Σεπτέμβριο όταν πήγαν οι Γερμανοί. Πέρασε ύστερα πολύ καιρός, χρόνια, και διάβασε ένα γραπτό του, όπου είχε όσες πληροφορίες είχε καταφέρει να μαζέψει. Ότι γνωρίστηκε η μητέρα με την οικογένεια του γιατρού που έμενε απέναντι, που έμενε και ένας Γερμανός αξιωματικός. Όταν φυλακίστηκε ο πατέρας, η κυρία είπε της μητέρας ότι μπορούσε να πληρώσει λίρες σε ένα γραφείο Ελλήνων και Γερμανών γιατρών, να τον βάλουν στη φυλακή και να γλιτώσει τον μεταφορά στη Γερμανία. Πήρε εκείνη πράγματα στο χέρι 15 λίρες, τον βάλανε στο νοσοκομείο και γλίτωσε τον μεταφορά στη Γερμανία. Μάλιστα, η κυρία έδινε θάρρος στη μητέρα ότι δίθεν έχει γνωστό έναν αξιωματικό των ΕΣΕΣ και θα τον βγάζανε από τη φυλακή. Θα φροντίζανε χωρίς αμοιβή. Όμως τα ΕΣΕΣ τους πήραν από τον
κινηματογράφο. Τους σκοτώσανε στον δρόμο και τους τρεις. Το γιατρό, τη γυναίκα του και τη μητέρα μας. Βρέθηκαν τα τρία πτώματα λίγο πιο πέρα από τον Εθνικό Σταυρό προς τη Λεωφόρο. Είπαν ύστερα στη συνοικία εκείνη ότι αυτό έγινε κατά τις 10 τη νύχτα και μια γυναικεία φωνή φώναζε «Είμαι αθώα, παιδιά, παιδιά μου». Βρέθηκε με σπασμένο το κρανίο από τις σφαίρες. Κανείς δεν ξέρει που τους τάψανε. Στον παράνομο τύπο, ένας φίλος μας διάβασε το όνομα της γυναίκας του γιατρού με δράση διπλή σατανική. Ήταν όργανο των ΕΣΕΣ, ήξερε πολλά μυστικά, κοντά σε αυτή μηχανική άδεια. Μάλιστα, ακούστηκε ότι σκοτώσανε και το Γερμανό αξιωματικό. Το καμιόνι που σταμάτησε στο σπίτι του γιατρού εκείνη τη νύχτα είχε μέσα 6 Γερμανούς αξιωματικούς και 1 διερμηνέα. Στην αρχή καθησυχάσανε την κόρη που φώναζε ότι δίθεν τους είχε φωνάξει ο πατέρας της. Πήρανε ένα μάτσο κλειδιά, ανοίξανε σιρτάρια, ντουλάπια, τη δίνανε και επειδή εξακολουθούσε να φωνάζει, αυτές τις φωνές είχαμε ακούσει, βάλανε σε ένα μπόγο κάτι ρούχα, πήρανε σε ένα τσαντάκι χρυσαφικά λίρες και φύγανε. Μπορεί να ήταν και ληστεία. Ποιος ξέρει να ρωτήσει και να μάθει. Ο πατέρας έγραφε ποίηματα για τη μητέρα. Ήταν ποιητής. Μέναμε στη Χαριλάου Τρικούπη.